Σε μια τοξική σχέση υπάρχουν πολύ συχνά φωνές, καυγάδες. Να λέω μου φωνάζεις, θέλω να μιλάμε πιο ήρεμα και να μου λέει όχι, δεν σου φωνάζω, απλά μιλάω με ένταση. Άρα και εκεί εγώ άρχισα να αμφισβητώ τον εαυτό μου και να λέω τώρα μου φωνάζει ή δεν μου φωνάζει, είμαι τρελή ή δεν είμαι τρελή, μέχρι που μία μέρα μου φώναζε τόσο πολύ, όπου λιποθύμησα από το φόβο μου. Και όταν πια σηκώθηκα, κατάλαβα ότι εδώ κινδυνεύω. Δεν εννοώ σωματικά, δεν ένιωσα ποτέ τη σωματική απειλή, ήξερα όμως ότι έχω χάσει την ψυχή μου στην κατάσταση αυτή Και και αυτό πρέπει να σου είπε φύγω. όταν σηκώθηκες? Μου είπε την ώρα που λιποθυμούσα, θυμάμαι, ότι γιατί αυτός ήταν ένας μηχανισμός του φόβου μου. Μου φώναζε και εγώ του λέω εκείνη τη στιγμή «Δεν σε φοβάμαι, μη μου φωνάζεις» και μου λέει «Ακριβώς επειδή με φοβάσαι, γι' αυτό το λες». Και του λέω «Τώρα χάνω τις αισθήσεις μου». Και μου λέει «Εντάξει, ξέρεις πώς είναι να λιποθυμάς, ακούμπα στον τοίχο».